Γεια σας παιδιά, Μάρς εδώ και σήμερα σε ακόμα ένα βίντεο θα παίξουμε το Ronaldo Kick Run. Είναι ένα παιχνίδι που είναι ουσιαστικά σαν το Subway Surf, απλά είσαι με το Ronaldo μόνο και όπως βλέπετε έχει μια μπάλα και τα παπούτσια τα καινούρια και έχει πάλι τρένα νομίζω, έτσι όπως νομίζω, και πάλι πηδάσμα αλλά μαζί με την μπάλα και έχει κάτι στόχους που πρέπει να τους πετυχαίνεις για να περνάς. Πάμε να παίξουμε τώρα. Λοιπόν, πατάω, βάζει τι θα είναι γκολ στην αρχή. Στην αρχή μας δείχνει και πώς να το κάνουμε. Αυτοί οι παίχτες πρέπει να μην σε κάνουν tackling. Μπορεί, ξέρω τι να κάνω. Είναι σπαστικό, θα σου δείχνει. Αυτό εννοώ. Δεν έγινε. Αυτό εννοούσα. Τι έκανα. Άντε ρε. Αν δεν είχα μπάλα. Ούτε τώρα έχω μπάλα. Έχει τη λέξη tackle και εγώ έχω... Δεν είδα πια μου λέγουνε. Έχει και αμάξια που προχωράνε κάποιες φορές. Έχασα. Πόρε με τα μηνύματα. Πάλι YouTube είναι. Τι έγινε πάλι. Μπράβο σου. Ωραία. Πήρα 5 εισιτήρια. Και τώρα... Ωραία φίλε, όπα, θα υπάρχει καμιά οθόνη. Πάμε λίγο στο αρχικό. Ναι, καλά, δεν με νοιάζει. Στο... Όχι εδώ. Τι είπε? Όχι. Τέλος πάντων. Πάμε να παίξουμε ακόμη μια φορά. Και μάλλον το βράδυ μετά θα ξανακάνω βίντεο. Θα πω ποιο παιχνίδι. Γράψτε μου και άμα θέλετε και στα comment. Γιατί ψάχνω να βρω παιχνίδια. Και δεν ξέρω και άμα σας αρέσουν κιόλας αυτά που παίζω. Γι' αυτό πείτε μου εσείς για να... ό,τι σας αρέσει εσάς. Να μην παίζω κάτι και να μου λέτε μη παίζεις αυτό, είναι χάλια. Έλα. Ναι. Όχι ρε, πέσα. Μας έμεινε μόνο το ύπο, το έχει πάνω στο τρένο. Αλλά δεν μπορούσαμε να ανεβούμε. Όχι, μου φύγει μπάλα. Και ξανά. Και κάνω βλακίες. Μπουμ. Yes. Τι έγινε. Ναι, τη συμπλήρωσα. Tackle. Sorry, tackle. Άμα μου πείτε ότι μιλάω έτσι τώρα είναι επειδή ήρθα από το προπόνηση και είμαι λίγο κουρασμένος. Γι' αυτό μιλάω έτσι. Δεν μιλάω πολύ. Όπα, ξύλο θέλει αυτός. Ναι. Τώρα είναι ότι καινούργια πράγματα, ό,τι παπούτσια βγαίνουν τα βάζει εδώ πέρα, ας πούμε. Ενώ άμα μπαίνεις πριν λίγο καιρό
Δεν θα έχει αυτά, θα είχε τα πιο παλιά. Έχασα. Anyway, τέλος πάντων. Τι να κάνουμε. Collect 600. Εδώ πάνω λέει αυτούς που έχουν κάνει πολύ σκορ. Λοιπόν, αυτό το βίντεο για σήμερα, παιδιά. Κάντε ένα like, ένα subscribe, ένα comment και ένα share άμα θέλετε. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.